Μια ανθολογία αναγνώσεων των λόγων του παντοδύναμου Θεού. Ο θρησκευτικός τρόπος υπηρεσίας πρέπει να απαγορευτεί. Από την αρχή του έργου του σε ολόκληρο το σύμπαν, ο Θεός έχει προορίσει πολλούς ανθρώπους για να τον υπηρετούν, συμπεριλαμβανομένων ανθρώπων από κάθε έκφανση της ζωής. Ο σκοπός του είναι να εκπληρωθεί το θέλημά του και να καρποφορήσει το έργο του. Αυτός είναι ο σκοπός του Θεού κατά την επιλογή των ανθρώπων για να τον υπηρετήσουν. Ο κάθε άνθρωπος που υπηρετεί τον Θεό πρέπει να κατανοεί αυτό το θέλημα του Θεού. Μέσω αυτού του έργου του, οι άνθρωποι μπορούν καλύτερα να δουν τη σοφία και την παντοδυναμία του Θεού και επίσης να δουν τις αρχές του έργου του στη γη. Ο Θεός στην πραγματικότητα έρχεται στη γη για να κάνει το έργο του, ερχόμενος σε επαφή με τους ανθρώπους, ώστε και εκείνοι να γνωρίσουν πιο καθαρά τις πράξεις του. Σήμερα, εσείς, η ομάδα σας, είστε τυχεροί που υπηρετείτε τον πρακτικό Θεό. Αυτό αποτελεί ανυπολόγιστη ευλογία για σας. Στην πραγματικότητα, είναι ο Θεός που σας εξυψώνει. Κατά την επιλογή ενός ατόμου να τον υπηρετήσει, ο Θεός έχει τις δικές του αρχές. Η υπηρεσία προς τον Θεό δεν είναι σε καμία περίπτωση, όπως φαντάζονται κάποιοι, απλώς ένα θέμα ενθουσιασμού. Σήμερα βλέπετε πως οποιοδήποτε υπηρετεί τον Θεό με τον Θεό παρόντα, το κάνει με την καθοδήγησή Του και με το έργο του Αγίου Πνεύματος. Αυτοί είναι που αναζητούν την αλήθεια. Αυτές είναι οι ελάχιστες απαιτήσεις που πρέπει να πληρούν όλοι όσοι υπηρετούν τον Θεό. Το να υπηρετεί κανείς τον Θεό δεν είναι απλή υπόθεση. Εκείνοι των οποίων η διεφθαρμένη διάθεση παραμένει αμετάβλητη, δεν μπορούν ποτέ να υπηρετήσουν τον Θεό. Αν η διάθεσή σου δεν έχει κριθεί και παιδευθεί από το Λόγο του Θεού, τότε εξακολουθεί να αντιπροσωπεύει τον Σατανά. Αυτό από μόνο του αρκεί για να αποδείξει ότι η υπηρεσία σου προς τον Θεό πηγάζει από την καλή σου πρόθεση. Αποτελεί υπηρεσία βασισμένη στη σατανική φύση σου. Υπηρετείς τον Θεό με τον φυσικό χαρακτήρα σου και σύμφωνα με τις δικές σου προσωπικές προτιμήσεις. Επιπλέον, σκέφτεσαι συνεχώς ότι ο Θεός χαίρεται με ό,τι επιθυμείς να κάνεις και μισεί οτιδήποτε δεν επιθυμείς να κάνεις, ενώ καθοδηγείσαι εξ ολοκλήρου από τις δικές σου προτιμήσεις τα έργα σου. Μπορεί αυτό να ονομαστεί υπηρεσία προς τον Θεό? Τελικά, η διάθεσή σου για τη ζωή δεν πρόκειται να αλλάξει ούτε στο ελάχιστο. Αντίθετα, θα γίνεις ακόμα πιο πεισματάρης και αυτό θα ριζώσει ακόμα περισσότερο τη διαφθορά στην καρδιά σου. Με τον τρόπο αυτόν, θα αναπτύξεις μέσα σου κανόνες για την υπηρεσία προς τον Θεό, οι οποίοι βασίζονται κυρίως στο δικό σου χαρακτήρα και την εμπειρία που προέρχεται από την υπηρεσία σου, ανάλογα με τις δικές σου διαθέσεις. Αυτό είναι ένα μάθημα μέσα από την ανθρώπινη εμπειρία. Είναι η φιλοσοφία της ζωής του ανθρώπου. Τέτοιου είδους άνθρωποι ανήκουν στους γραμματείς και τους φαρισαίους. Αν δεν ξυπνήσουν και δεν μετανοήσουν, τότε θα καταλήξουν να στραφούν στους ψευδόχριστους που θα εμφανιστούν τις έσχατες ημέρες και θα είναι οι παραπλανητές των ανθρώπων. Οι ψευδόχριστοι και οι παραπλανητές που προαναφέρθηκαν θα προκύψουν από αυτού του είδους τα άτομα. Αν εκείνοι που υπηρετούν τον Θεό ακολουθήσουν τον δικό τους χαρακτήρα και πράξουν σύμφωνα με τη δική τους βούληση, τότε κινδυνεύουν να εκδιωχθούν ανα πάσα στιγμή. Εκείνοι που εκμεταλλεύονται τα πολλά χρόνια εμπειρίας τους στην υπηρεσία του Θεού με σκοπό να κερδίσουν τις καρδιές των άλλων, να τους κάνουν κήρυγμα και να κυριαρχήσουν επ' αυτών και να εξυψωθούν και που ποτέ δεν μετανοούν
ποτέ δεν εξομολογούνται τις αμαρτίες τους, ποτέ δεν αποκηρύσουν τα ωφέλη της θέσης τους. Αυτού του είδους οι άνθρωποι θα εκπέσουν ενώπιον του Θεού. Είναι άνθρωποι του ίδιου είδους με τον Παύλο, εκμεταλλευόμενοι το κύρος τους και εκθιάζοντας τα προσόντα τους. Ο Θεός δεν θα οδηγήσει αυτούς τους ανθρώπους στην τελείωση. Αυτού του είδους η υπηρεσία επεμβαίνει στο έργο του Θεού. Οι άνθρωποι προτιμούν να προσκολώνται στο παλιό. Προσκολώνται σε έννοιες του παρελθόντος, σε πράγματα του παρελθόντος. Αν δεν μπορέσεις να απαλλαχθείς από αυτά, θα στραγγαλίσουν ολόκληρη τη ζωή σου. Ο Θεός δεν θα σε επενέσει, ούτε στο ελάχιστο, ούτε καν αν σπάσεις τα πόδια σου τρέχοντας ή την πλάτη σου κατά την εργασία σου, ούτε καν αν γίνεις μάρτυρας κατά την υπηρεσία σου προς τον Θεό. Το αντίθετο, ο Θεός θα πει ότι είσαι αμαρτωλός και άδικος. Από σήμερα, ο Θεός θα τελειοποιήσει τυπικά εκείνους που δεν έχουν θρησκευτικές αντιλήψεις, που είναι έτοιμοι να αφήσουν στην άκρη τον παλιό τους εαυτό και που υπακούουν τον Θεό ειλικρινά και εκείνους που λαχταρούν τον Λόγο του Θεού. Αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει να σηκωθούν και να υπηρετήσουν τον Θεό. Στον Θεό υπάρχει ατέλειωτη αυθονία και απεριόριστη σοφία. Το εκπληκτικό έργο Του και ο πολύτιμος Λόγος Του αναμένουν ακόμα περισσότερους ανθρώπους να τα απολαύσουν. Όπως έχουν τα πράγματα, εκείνοι που έχουν θρησκευτικές αντιλήψεις, εκείνοι που εκμεταλλεύονται το κύρος τους και εκείνοι που δεν μπορούν να βάλουν τον εαυτό τους στην άκρη, δυσκολεύονται να αποδεχτούν αυτά τα νέα πράγματα. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση το Άγιο Πνεύμα να οδηγήσει αυτούς τους ανθρώπους στην τελείωση. Αν κάποιος δεν είναι αποφασισμένος να υπακούσει και δεν διψά για το Λόγο του Θεού, τότε δεν θα μπορέσει να λάβει αυτά τα νέα πράγματα. Αυτοί οι άνθρωποι θα γίνουν απλώς όλο και πιο ανυπότακτοι, όλο και πιο πονηροί και θα καταλήξουν στον λάθος δρόμο. Πραγματοποιώντας το έργο του τώρα, ο Θεός θα εξυψώσει περισσότερους ανθρώπους που τον αγαπούν στα αλήθεια και που μπορούν να αποδεχτούν το νέο φως. Επίσης, θα αποκόψει εντελώς τους γραμματείς και τους φαρισαίους που εκμεταλλεύονται τη θέση και το κύρος τους για δικούς τους σκοπούς. Εκείνους που αντιστέκονται πεισματικά στην αλλαγή, ο Θεός δεν θέλει ούτε έναν από αυτούς. Θέλεις να είσαι ένας από αυτούς? Εκτελείς την υπηρεσία σου σύμφωνα με τις δικές σου προτιμήσεις ή κάνεις αυτό που ζητά ο Θεός? Αυτό είναι κάτι που πρέπει να γνωρίζεις ο ίδιος για τον εαυτό σου. Είσαι ένας από τους γραμματείς και τους φαρισαίους ή ένα νεογέννητο μωρό που δημιουργήθηκε τέλειο από τον Θεό? Πόση από την υπηρεσία σου επιδοκιμάζεται από το Άγιο Πνεύμα? Πόση από αυτήν δεν πρόκειται ο Θεός ούτε καν να μνημονεύσει? Μετά από τα πολλά χρόνια υπηρεσίας, πόσο έχει αλλάξει η ζωή σου? Έχεις ξεκάθαρη θέση για όλα αυτά? Αν έχεις αληθινή πίστη, τότε θα εκδιώξεις όλες τις θρησκευτικές αντιλήψεις που είχες στο παρελθόν και θα υπηρετήσεις τον Θεό καλύτερα, με νέο τρόπο. Δεν είναι αργά να υψώσεις το ανάστημά σου τώρα. Οι παλιές θρησκευτικές αντιλήψεις θα στραγγαλίσουν την ανθρώπινη ζωή. Οι εμπειρίες που αποκτά το άτομο θα το οδηγήσουν μακριά από τον Θεό για να κάνει πράγματα με τον δικό του τρόπο. Αν δεν καταρρίψεις αυτά τα πράγματα, θα γίνουν εμπόδιο στην ανάπτυξή σου στη ζωή. Ο Θεός οδηγεί πάντα στην τελείωση εκείνους που τον υπηρετούν. Δεν τους εκδιώκει ελαφρά την καρδία. Αν αποδεχθείς αληθινά την κρίση και την πέδευση από το Λόγο του Θεού, αν βάλεις στην άκρη τις παλιές σου θρησκευτικές πρακτικές και κανόνες και αν πάψεις να χρησιμοποιείς τις παλιές θρησκευτικές αντιλήψεις ως μέτρο του Λόγου του Θεού σήμερα,
τότε μόνον θα υπάρξει μέλλον για σένα. Μα αν προσκοληθείς τα πράγματα του παρελθόντος, αν εξακολουθήσεις να τους δίνεις μεγάλη αξία, τότε δεν υπάρχει τρόπος να σωθείς. Ο Θεός δεν ασχολείται καθόλου με τέτοιους ανθρώπους. Αν στα αλήθεια θέλεις να οδηγηθείς στην τελείωση, τότε πρέπει να αποφασίσεις να εγκαταλείψεις εντελώς τα πάντα από το παρελθόν. Ακόμα κι αν ό,τι γινόταν παλιά ήταν σωστό, ακόμα κι αν αποτελούσε έργο του Θεού, πρέπει και πάλι να καταφέρεις να το παραμερίσεις και να πάψεις να προσκολάσεις αυτό. Ακόμα κι αν ήταν ξεκάθαρα το έργο του Αγίου Πνεύματος και αν έγινε απευθείας από το Άγιο Πνεύμα, σήμερα πρέπει να το παραμερίσεις. Δεν πρέπει να βασίζεσαι πλέον σε αυτό. Αυτό είναι που ο Θεός απαιτεί. Τα πάντα πρέπει να ανανεωθούν. Με τον Λόγο και το έργο Του, ο Θεός δεν κάνει καμία αναφορά στα παλαιά πράγματα που ίσχυαν στο παρελθόν και δεν εμένει στην παλιά ιστορία. Ο Θεός είναι ένας Θεός πάντα νέος και ποτέ παλαιός. Δεν προσκολάται ούτε στον δικό Του Λόγο από το παρελθόν. Και αυτό καθιστά σαφές ότι ο Θεός δεν ακολουθεί κανέναν κανόνα. Στην περίπτωση αυτή, ως ανθρώπινο όν, αν προσκολάσαι πάντα σε πράγματα από το παρελθόν, αρνούμενος να τα αφήσεις και τα εφαρμόζεις αυστηρά με στερεοτυπικό τρόπο, ενώ ο Θεός δεν πράττει πλέον σύμφωνα με τους τρόπους του παρελθόντος, τότε τα λόγια και τα έργα σου δεν προκαλούν ταραχή. Δεν έχεις γίνει εχθρός του Θεού. Είσαι πρόθυμος να αφήσεις ολόκληρη τη ζωή σου να ναυαγήσει και να καταστραφεί λόγω αυτών των πραγμάτων του παρελθόντος? Αυτά τα παλιά πράγματα θα σε καταστήσουν ένα άτομο που παρακολύει το έργο του Θεού. Τέτοιου είδους άτομο θέλεις να είσαι? Αν στα αλήθεια δεν το θες αυτό, τότε σταμάτησε γρήγορα αυτό που κάνεις και άλλαξε ρότα. Κάνε μια νέα αρχή. Ο Θεός δεν μνημονεύει την παρελθοντική σου υπηρεσία.